Οι πελάτες μας είναι πολλοί, γιατί διαχρονικά η Εθνική Τράπεζα είναι η πρώτη τράπεζα στην επιλογή των περισσότερων Ελλήνων. Κάθε μέρα, στα ταμεία των καταστημάτων μας, εξυπηρετούμε περισσότερους από 260.000 πελάτες. Για να κάνουμε την αναμονή τους πιο εύκολη, παίρνουν ένα χαρτάκι και περιμένουν. Πολλοί όμως θα προτιμούσαν αυτή την ώρα να κάνουν άλλα πράγματα. Δεν θα ήταν καλύτερα να μπορούσε να έρθει κάποιος στο κατάστημα ακριβώς τη στιγμή που θα έφτανε η σειρά του? Ακριβώς τη στιγμή που θα μπορούσαμε να τον εξυπηρετήσουμε. Σε λίγες μέρες από σήμερα θα μπορεί, χάρη στο iBank Pass, τη νέα πρωτοποριακή εφαρμογή της Εθνικής Τράπεζας που δημιουργεί μια εντελώς νέα εμπειρία στη διαδικασία αναμονής για εξυπηρέτηση στα ταμεία. Πώς λειτουργεί? Ο χρήστης κατεβάζει την εφαρμογή iBank Pass στο smartphone κινητό του και μπορεί σε πραγματικό χρόνο από το σπίτι του, το δρόμο ή τη δουλειά του να βρει το κοντινότερο σε αυτόν κατάστημα με τη λιγότερη αναμονή, να βγάλει ηλεκτρονικό εισιτήριο προτεραιότητας για το ταμείο, να ενημερωθεί όταν πλησιάζει η σειρά του και τελικά να έρθει στο κατάστημα για να εξυπηρετηθεί πιο γρήγορα, πιο ευχάριστα, πιο χαμογελαστά. iBank Pass. Η νέα μοναδική εφαρμογή από την Εθνική Τράπεζα.